Η υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και να ξέρετε ότι μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν είναι δυνατόν να ταιριάζουν σε όλους σας και σε όλες σας, γιατί είστε κάποιες χιλιάδες που παρακολουθείτε τα βίντεό μου και είμαι απέραντα ευγνώμων γι' αυτό. Οπότε κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Μου το έχει ζητήσει μια κοπελιά, νομίζω αρκετές φορές και είπα ότι σήμερα θα της το κάνω το χατήρι, δεν χαλάω χατήρια εγώ. Πάμε λοιπόν να δούμε, εύχομαι και ελπίζω να έχει και ανταπόκριση βέβαια το βίντεο. Πάμε να δούμε, το έχετε δει το θέμα, κάποιος σε ζηλεύει παράφορα. Ποιος είναι αυτός ή αυτή για τους κυρίους της παρέας μας? Επιλέγετε αμέθιστο, πράσινο φθορίτη, μαύρη τουρμαλίνη. Και ξεκινάμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Θέλω να υπενθυμίσω ότι από τη Δευτέρα 11/11 έχω ανοίξει ένα καινούριο κανάλι, το οποίο ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Και σας καλώ να κάνουμε παρέα ένα ταξίδι αυτογνωσίας, να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, τα θέλω μας, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να βαδίσουμε το δρόμο της ευτυχίας. Φυσικά πάντα με τη βοήθεια των καρτών ταρό. Με τις αγαπημένες μας κάρτες και έχουμε μπόλικες αγαπημένες. Όλες αγαπημένες είναι δηλαδή, γιατί διαφορετικά δεν θα μπορούσα να έχω και αποτέλεσμα. Όποια θέλει να συμπορευτούμε και σε αυτή τη διαδρομή, το link του καναλιού είναι στην περιγραφή. Πατάτε τον τίτλο του βίντεο και σας ανοίγει τους χρόνους, από κάτω είναι το link του καναλιού και λίγο πιο κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε ποιος ή ποια είναι αυτή που σε ζηλεύει παράφορα. Μάλιστα. Πολύ δυναμικό ξεκίνημα, παιδιά. Δική σας κάρτα βέβαια, κάρτα βάσης. Είναι η Αυτοκράτηρα, είναι μια συγκλονιστική για μένα κάρτα. Γιατί είναι το αρχέτυπο της μητέρας, στη θετική της πάντα μορφή, έτσι. Και προς το παρόν έχουμε μία κάρτα, άρα μένουμε εκεί. Άλλωστε είναι η δική σας κάρτα που μπορεί να δηλώνει το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Η Αυτοκράτηρα λοιπόν είναι η αγάπη, είναι η φροντίδα, είναι η προστασία, είναι το νιάξιμο και φυσικά όταν αναφερόμαστε σε ζευγάρι ή σε συντρόφους, εν πάση περιπτώσει, έχουμε μέσα και τον αισθησιασμό, τον αισθησιασμό, τον ερωτισμό, τη δημιουργικότητα, τη δημιουργία κλπ. Να σας δώσω πολλά συγχαρητήρια βέβαια, γιατί
Είναι πολύ σπάνιο να συναντήσουμε ανθρώπους με τέτοιες ενέργειες και ποιότητες. Είναι για μένα το πιο υψηλό σημείο που μπορεί να φτάσει ένας άνθρωπος, συναισθηματικά, και δεν το εννοώ ερωτικά συναισθηματικά, εννοώ την ενσυναίσθηση, έτσι. Και είναι κάτι καταπληκτικό. Άρα κάποιοι από εδώ παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, γιατί έχετε όλα αυτά τα συναισθήματα που περιέγραψα προς κάποιον άνθρωπο. Για να δούμε, τι θα δούμε. Λοιπόν, ο τρελός, μάλιστα, καλώς τον τρελό. Ο τρελός είναι μία κάρτα που αναφέρεται σε καινούργια ξεκινήματα. Θεωρώ λοιπόν ότι πολύ πιθανόν, δεύτερη κάρτα ανοίξαμε και δεύτερη μεγάλη αρκάνα, λοιπόν, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ πιθανό να θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα με τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας. 6 πεντάκτηνο. Το 6 πεντάκτηνο, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ μπορεί να απεικονίζεται υπέροχα εκεί με τα τριαντάφυλλα και τις κοπελιές, αλλά όσον αφορά τις σχέσεις και ερωτικό άνοιγμα κάνουμε σήμερα, δεν είναι και τόσο καλή κάρτα, έως και καθόλου καλή, γιατί μιλά για μη ισορροπημένες σχέσεις. Και μια και έχω εδώ εσάς ως αυτοκράτηρα, είτε είστε άντρες είτε γυναίκες, δεν έχει καμία σημασία, ούτως ή άλλως όλοι οι άνθρωποι έχουμε θηλυκή και αρσενική ενέργεια. Και αναλόγως στην περίπτωση, έτσι, χρησιμοποιούμε τη μία από τις δύο. Λοιπόν, όταν έχουμε ενέργειες και ποιότητες της αυτοκράτηρας, δεν μπορώ να υποθέσω ότι εσείς είστε που δεν δίνετε, σίγουρα εσείς δίνετε τα πάντα. Και η άλλη πλευρά, όχι, μάλιστα, οκ. Για πάμε να δούμε. Μάλιστα. Τι έχουμε εδώ λοιπόν, έχουμε πολλά, ένας χαμός γίνεται μέσα στο μυαλό αυτού του ανθρώπου, μέσα στο κεφάλι του. Έχουμε το 5 σπαθί, έχουμε τον άσο πεντάκτηνο, τον ακόλουθο κούπα, το μάγο, το 8 μπαστούνι και το 7 μπαστούνι. Θεωρώ λοιπόν ότι ο άνθρωπος αυτός, αν σας παρακολουθεί, δεν έχουμε εδώ σαφή εικόνα, ή αν σας ζηλεύει, αλλά έχω την κάρτα που εδώ που δηλώνει ότι νιώθει ότι έχει αποχωρήσει ηττημένος ή ηττημένη από τη σχέση σας. Ένα λοιπόν στοιχείο αυτό. Δεύτερο, δηλαδή θεωρεί ότι έκανε ό,τι μπορούσε να κάνει περισσότερο, αλλά δεν. Και αναγκάστηκε να υποχωρήσει ηττημένος ή ηττημένη. Όμως επιθυμεί πάρα πολύ ένα καινούριο ξεκίνημα ανάμεσά σας. Έχω 2 κάρτες που μου δηλώνουν το καινούριο ξεκίνημα. Σε αυτό λοιπόν οι ενέργειές σας είναι συντονισμένες. Γιατί έχουμε, όπως σας είπα, τον άσο πεντάκτηνο και έχουμε και τον ακόλουθο κούπα. Και οι δύο δηλώνουν έτσι το ξεκίνημα, εδώ έχουμε σχέση. Όμως η κάρτα που με προβληματίζει είναι ο μάγος. Γιατί ο μάγος, όταν αναφερόμαστε σε κάποιον άλλον άνθρωπο και δει στις σχέσεις, δεν είναι και η πιο θετική κάρτα. Μπορεί να δηλώνει έναν άνθρωπο που είναι χειριστικός. Μπορεί να δηλώνει έναν άνθρωπο νάρκισσο. Αυτά λοιπόν είναι πολύ δύσκολα να τα διαπραγματευτεί κάποιος, να τα αντιμετωπίσει κάποιος σε μία σχέση. Είναι οι άνθρωποι που έχουν άδικο και μέσα στα μάτια σου σε βγάζουν ότι εσύ έχεις άδικο. Και άλλα πολλά ατέλειωτα. Επίσης, άλλο ένα χαρακτηριστικό των νάρκισσων είναι το πήγαινε έλα, δηλαδή να έρχεται κοντά σας, να περνάτε λίγες μέρες καταπληκτικά και μετά να χάνετε.
Και εσείς να λέτε τι έγινε, τι έκανα λάθος, τίποτα δεν κάνατε λάθος. Είναι έτσι αυτοί οι άνθρωποι. Τώρα, η καλύτερη εντός εισαγωγικών ερμηνεία που μπορώ να δώσω αναφορικά με το μάγο σε μία σχέση είναι το δεν μπορώ να διαχειριστώ μία δύσκολη κατάσταση. Και βεβαίως και αυτό είναι κάτι που συμβαίνει πάρα πολύ συχνά. Δεν μπορούν όλοι οι άνθρωποι να διαχειριστούν τις δυσκολίες, τις όποιες δυσκολίες. Έχω κάποιες ενδείξεις εδώ, θα σας τις αναφέρω. Σχετικά με το τι μπορεί να υπάρχει ανάμεσά σας, αυτό εννοώ. Η επόμενη κάρτα που ακολουθεί, το 8 μπαστούνι, εδώ απεικονίζεται πάρα πολύ δυναμικά. Βλέπετε ότι υπάρχει μία φορά, μία φορά. Ο στόχος είναι ένας και πολύ συγκεκριμένος. Πάρα πολύ δυναμική κάρτα, πολύ δυναμικές ενέργειες. Μπορεί να δηλώνει και ότι ο άνθρωπος αυτός είναι και τρελά ερωτευμένος μαζί σας ή ερωτευμένη. Τώρα, το θέμα είναι ότι είναι μια πάρα πολύ γρήγορη κάρτα. Η μοναδική κάρτα στην ταρό που ονομάζεται και ταχύτητα. Άρα δείχνει γρήγορες εξελίξεις, αναπάντεχες, έχει όλο αυτό το στοιχείο. Επίσης, λόγω της ταχύτητάς της, συνδέεται με τα σύγχρονα μηνύματα, που στέλνουμε ένα μήνυμα και πάει αμέσως. Και φαίνεται λοιπόν ότι υπάρχει πρόθεση για επικοινωνία μαζί σας πάρα πολύ σύντομα. Όμως, εδώ έχουμε έναν ανασταλτικό παράγοντα με το 7 μπαστούνι. Γιατί το 7 μπαστούνι είναι η κάρτα της άμυνας και της αντίστασης. Πολλές φορές όταν εμφανίζεται, ο άνθρωπος τον οποίον εκπροσωπεί μπορεί να δηλώνει ότι νιώθει σαν να είναι υποπολιορκία. Δεν ξέρω αν αυτή η διένεξη είναι ανάμεσά σας. Εάν δεν είναι ανάμεσά σας, τότε αναφέρεται σε μία σχέση που το ζευγάρι πρέπει να κρύβεται. Γιατί δεν μπορεί να είναι στα φανερά μαζί. Καταλαβαίνετε πολύ καλά τι εννοώ, οπότε θα περάσω να ανοίξω και τις υπόλοιπες καρτούλες, να δούμε αν όντως θα επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος κοντά σας. Βέβαια, από τα συμφραζόμενα και έχοντας και το μάγο εδώ, βέβαια, η αλήθεια είναι ότι μπορώ να σας πω ότι ζηλεύει πάρα πολύ. Δεν έχω, παιδιά, συγκεκριμένα ζώδια να σας κάνω αναφορά. Έχω και πεντάκτηνα, γη δηλαδή, έχω και σπαθιά, έχω και μπαστούνια, έχω και κούπες, όλα μέσα είναι. Δεν έχω ένα συγκεκριμένο να σας πω αυτό ή εκείνο. Εδώ έχω ανοίξει όλα, τα πάντα. Λοιπόν, για να δούμε τι εξέλιξη θα υπάρξει. Wow! Ο τρελός, δεύτερη φορά στο άνοιγμά σας, έτσι. Και τώρα είναι από την άλλη πλευρά, οπότε υπάρχει τεράστιος συντονισμός. Θέλω να σας πω ότι ο άνθρωπος αυτός νιώθει πως μαζί οι δυο σας μπορείτε να θεραπεύσετε και τις όποιες πληγές έχετε. Γιατί δυστυχώς έχουμε οι άνθρωποι πάντοτε πολλές πληγές. Κοιτάξτε εδώ πως είναι δύο οι άνθρωποι, ενώ στην κλασική ταρό είναι ένας, μόνος του, εδώ είναι δύο και έχουν από ένα ραβδί. Και είναι και οι δύο τραυματισμένοι, βέβαια. Εδώ λοιπόν αυτό είναι το μήνυμα που σας είπα, ότι νιώθει πως μαζί οι δυο σας μπορείτε να θεραπεύσετε ο ένας τις πληγές του άλλου. Θα μεσολαβήσει ένα αρκετά μεγάλο διάστημα, να ξέρετε. Μπορεί και ένας μήνας, δεν ξέρω. Και θα σας έλεγα ακόμα περισσότερο, αλλά γιατί δεν σας το λέω το ακόμα περισσότερο, ή μάλλον θα σας το πω, γιατί εδώ έχω τις δύο κάρτες που λένε εποχή, που μας δηλώνουν εποχή. Ο κρεμασμένος λοιπόν είναι το φθινόπωρο και ο τρελός είναι η άνοιξη. Λοιπόν, οπότε, μια και έχουμε μια τέτοια εδώ πληροφορία, να σας πω ότι μπορεί η επικοινωνία βέβαια να γίνει μέχρι το τέλος του μήνα. Εντάξει.
Αλλά σίγουρα θα υπάρξει μία μεγάλη περίοδος απομάκρυνσης, γιατί έχει την ανάγκη να μείνει μόνος ή μόνη, να σκεφτούν και να πάρουν αποφάσεις ζωής. Εδώ δεν πρέπει εσείς να κάνετε απολύτως τίποτα, γιατί μόνο αρνητικό αποτέλεσμα θα φέρετε, ακόμα κι αν θέλετε απλά να ρωτήσετε τι κάνει ο άλλος άνθρωπος. Όχι, τίποτε, καμία επικοινωνία, καμία επαφή. Φαίνεται ότι τελικά θα πάρει την απόφαση να έρθει προς εσάς, γιατί βέβαια ο τρελός αυτό ακριβώς σημαίνει. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Να σας υπενθυμίσω ότι αυτό δεν θα γίνει άμεσα, κάπως άμεσα, μέχρι το τέλος του μήνα μπορεί να υπάρξει επικοινωνία. Μετά πάλι θα απομακρυνθεί και εκεί στην Άνοιξη, παιδιά, το υπολογίζω, αφού έχουμε τέτοια σαφή ένδειξη εδώ, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να επιστρέψει κοντά σας και να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Και φυσικά εννοείται σε όσες και όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εδώ έχετε πολύ ζωηρές καρτούλες εσείς, δεν θέλουνε, είναι όλες οι κάρτες καινούριες και γλιστράνε πάρα πολύ. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Θέλω να υπενθυμίσω μία ακόμη φορά, γιατί μπορεί να μην το έχετε ακούσει όλες και όλοι, ότι από τη Δευτέρα 11/11 έχω ξεκινήσει ένα καινούριο κανάλι και σας προσκαλώ να κάνουμε μαζί και αυτή τη διαδρομή. Είναι ένα κανάλι που σκοπό έχει την αυτογνωσία και την αυτοβελτίωση. Γι' αυτό ακριβώς ονομάζεται Εύα Ταρό, αυτογνωσία και αυτοβελτίωση. Το link υπάρχει για όσες και όσους θέλετε να κάνετε εγγραφή στην περιγραφή του βίντεο αυτού εδώ. Η περιγραφή είναι, πατάτε, πώς θα τη βρείτε θα σας πω, γιατί δεν το γνωρίζετε όλοι. Πατάτε πάνω στον τίτλο του βίντεο και σας ανοίγει τους χρόνους. Κάτω από τους χρόνους είναι το link του καινούριου καναλιού, καθώς επίσης και λίγο πιο κάτω, αμέσως πιο κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Σε αυτό λοιπόν το καινούριο κανάλι θα κάνουμε ένα ταξίδι μέσα μας, να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας και να διεκδικήσουμε την ευτυχία. Γιατί αυτός πρέπει να είναι ο σκοπός της ζωής μας. Να είμαστε καλά και να είμαστε ευτυχισμένοι. Σας περιμένω λοιπόν και εκεί. Πάμε τώρα να δούμε ποιος σε ζηλεύει ή ποια σε ζηλεύει για τους κυρίους της παρέας μας. Για να δούμε εσάς πρώτα. 7 πεντάκτηνο. Έχουμε εδώ μία κάρτα η οποία είναι η κάρτα, μία μάλλον από τις κάρτες που έχει ταυτιστεί με την υπομονή και την αναμονή. Και μάλιστα αυτό που λέει η κάρτα είναι ότι εσείς θα πρέπει να κρίνετε πότε η υπομονή σας αξίζει και θα έχετε το ποθητό αποτέλεσμα και πότε άδικα προσπαθείτε, άδικα περιμένετε. Απόλυτα προσωπική δική σας υπόθεση. Όμως, επειδή κάνουμε ένα αισθηματικό άνοιγμα, πρέπει να βάλω και τις άλλες παραμέτρους που έχει αυτή η συγκεκριμένη κάρτα. Λέει λοιπόν ότι είναι πολύ πιθανό να αναρωτιέστε αν είναι σωστή η στιγμή που έχετε βρεθεί με αυτόν τον άνθρωπο. Εάν όντως μπορείτε να είστε μαζί, εάν είστε ταυτισμένοι στα ίδια θέλω ή αν έχετε εντελώς διαφορετικά θέλω, όλα αυτά τα ερωτηματικά είναι πάρα πολύ σημαντικά
και μου δηλώνουν, αν θέλετε, κάποια στοιχεία για αυτή τη σχέση. 4 σπαθί. Μπορεί να νιώθετε μεγάλη κόπωση, εξάντληση, να νιώθετε την ανάγκη ότι θέλετε να πάτε διακοπές, ότι θέλετε να ξεκουραστείτε ή βέβαια μπορεί να σημαίνει, να μας δηλώνει εδώ η κάρτα, ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με τον συγκεκριμένο άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Γιατί είναι η κάρτα που φωνάζει θέλω να μείνω μόνος μου, θέλω να μείνω μόνη μου, θέλω να σκεφτώ και να πάρω σημαντικές αποφάσεις. 3 πεντάκτηνο. Μπορεί με αυτόν τον άνθρωπο να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο. Μπορεί να είστε συνεργάτες. Από εκεί και πέρα όμως, ενώ έχουμε μία πολύ θετική κάρτα αναφορικά με τα επαγγελματικά, δεν είναι αντίστοιχα θετική για τα προσωπικά μας, γιατί δηλώνει σχέσεις οι οποίες θέλουν πάρα πολύ δουλειά, πάρα πολύ κόπο και πάρα πολύ προσπάθεια προκειμένου να ευοδοθούν. Και αν θέλετε, εδώ είναι ξεκάθαρο γιατί συνδέω τις 2 κάρτες φυσικά, αναφορικά με τους προβληματισμούς σας, αν τους έχετε. Αν δεν τους έχετε, ίσως πρέπει να τους βάλετε και αυτούς μέσα στο μυαλό σας, γιατί εδώ με αυτή την κάρτα καταλαβαίνω ότι ξέρετε τις δυσκολίες που υπάρχουν και την προσπάθεια που πρέπει να γίνει. Για πάμε να περάσουμε από την άλλη πλευρά τώρα να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Ανοίγουμε πρώτη κάρτα, την κάρτα του θανάτου. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Δεν έχει καμία σχέση με τον θάνατο, το φυσικό θάνατο. Αναφέρεται σε τελειώματα ή σε αναγέννηση σχέσης. Θα το δούμε γιατί έχει 2 ακραία αντίθετες ερμηνείες αναφορικά με τα ερωτικά, οπότε θα το δούμε στην εξέλιξή του. Και βέβαια ο θάνατος πάντοτε συμβολίζει τη μεταμόρφωση, έτσι, την αλλαγή, το πέρασμα από μία κατάσταση σε μία άλλη κατάσταση. 8 κούπα, άσος κούπα, wow, μάλιστα. Έχουμε πολύ σημαντικές εδώ πληροφορίες που πιστεύω θα χαρείτε. Οκ, λοιπόν. Πρώτη κάρτα, εδώ εντωμεταξύ έχω ανοίξει παιδιά 3 στις 6 κάρτες, οι 3 είναι μεγάλη αρκάνα. Οι πληροφορίες που έχω να σας δώσω είναι οι εξής. Δεν έχω μία κάρτα που να μου δηλώνει έτσι εντελώς ξεκάθαρα ότι ζηλεύει. Σίγουρα όμως είστε μέσα στο μυαλό του ή το μυαλό της διαρκώς. Άρα ναι, βεβαίως μπορεί και να ζηλεύει. Το 8 κούπα που έχουμε εδώ είναι μία κάρτα, η δεύτερη καρτούλα μας. Είναι μία κάρτα η οποία δηλώνει ότι έχει αποχωρήσει από τη ζωή σας, έτσι. Αλλά δεν το έχει κάνει καθόλου εύκολα. Το έχει κάνει με πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία. Το μυαλό του ή το μυαλό της, για τους κυρίους της παρέας μας, είναι προσκολλημένο σε εσάς. Νιώθει θλίψη, νιώθει πικρία, νιώθει ενοχές, πολύ πιθανόν, και δεν ήθελε να φύγει από εσάς, αλλά έπρεπε να το κάνει. Και τουλάχιστον εδώ εγώ έχω και την αιτία, που προφανώς το ξέρετε, δεν μπορεί να μην το ξέρετε αυτό. Θέλω να θυμάστε βέβαια εδώ, πάρα πολύ σημαντικό, άσος κούπα. Σας αγαπάει πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος και φυσικά επιθυμεί πάρα πολύ να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας. Έχουμε το ζώδιο, είπαμε εδώ, του Σκορπιού και έχουμε και το ζώδιο των Ιχθύων. Νερό, παιδιά, έχουμε πολύ νερό. Λοιπόν, τώρα, θεωρώ ότι επιθυμεί διακαώς να γίνει κάτι συγκλονιστικό, να τα φέρει όλα τούμπα και να είστε και πάλι μαζί. Ναι, μεν, αλλά, δηλαδή, εντάξει, πολύ καλά θα ήταν να ευχόμαστε κάτι και
το βλέπουμε να πραγματοποιείται, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται έτσι. Ακολουθεί η σελήνη. Η σελήνη είναι μία κάρτα η οποία μπορεί να μας δηλώνει πως φοβάται πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως, γιατί εδώ βλέπω αγαπημένες και αγαπημένοι με το 10 πεντάκτηνο ότι υπάρχει οικογένεια. Είτε πατρική οικογένεια προς την οποία έχει υποχρεώσεις, μπορεί να υπάρχει οικονομική εξάρτηση. Αλλά μπορεί να αναφέρεται και στην δική του ή τη δική της οικογένεια. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί έχουμε πεντάκτηνα. Τα πεντάκτηνα είναι πάντοτε κάρτες προσκολλημένες στην παράδοση και έχουν και τη χρειά του συντηρητισμού. Άρα λοιπόν μιλάμε για μια παραδοσιακή οικογένεια, που σημαίνει ότι δεν μπορεί να είστε εσείς. Αυτό. Λοιπόν, οπότε υπάρχουν αυτές οι δυσκολίες ανάμεσά σας, υπάρχουν οι φόβοι της άλλης πλευράς, αλλά και το συναίσθημα. Πάμε να δούμε αν θα υπάρξει κάποια περαιτέρω εξέλιξη. Τι λες τώρα? Τι έγινε εδώ ρε παιδιά? Δεύτερο άσο το άνοιγμά σας. Άσο πεντάκτηνο. Ακολουθεί η δικαιοσύνη. Έχουμε και το ζώδιο του ζυγού εδώ. Και έχουμε εδώ το ζώδιο του καρκίνου. Παιδιά, έχουμε 3 ζώδια του νερού και τα 3 μάλλον ζώδια του νερού. Λοιπόν, εδώ, άρμα. 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα. Τώρα η αλήθεια είναι ότι πρέπει να ζητήσω μία διευκρινιστική καρτούλα προκειμένου να σας πω τι θα γίνει τελικά, γιατί τουλάχιστον το άρμα μιλά για αντιθέσεις, έτσι, και για δύσκολες καταστάσεις και οι οποίες πρέπει να ελεγχθούν, γιατί διαφορετικά η κατάσταση θα γίνει χαοτική και γι' αυτό το λόγο πάντοτε απεικονίζονται είτε με ένα άλογο μαύρο και ένα άσπρο, είτε με μία σφίγγα μαύρη και μία άσπρη, ακριβώς για να δείξει τις αντιθέσεις, τους ανθρώπους που μπορεί να υπάρχουν σε αυτή την ιστορία και να μην είναι συμβατοί μεταξύ τους, όλα αυτά. Για να δούμε, τι θα δούμε, για να δούμε, θέλω να δω τι θα γίνει, τι διευκρίνηση θα μας δώσουν. Μάλιστα, οκ. Λοιπόν, τώρα έγιναν 3 οι κάρτες οι οποίες δηλώνουν το καινούριο ξεκίνημα. Το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ψηλά, να ξέρετε, σίγουρο. Μια και έχουμε 2 κάρτες έτσι που το δηλώνουν πολύ πολύ καθαρά. Τώρα από εκεί και πέρα ο άνθρωπος αυτός, να ξέρετε ότι μέσα του ή μέσα της είναι σαν να βαδίζουν σε ένα τεντωμένο σκηνή. Υπάρχει ο φόβος από τη μία, υπάρχει πώς να το πω, υπάρχει όλο αυτό προς εσάς, το συναίσθημα, και εκεί είμαστε σε πολύ λεπτές και ευαίσθητες ισορροπίες. Μπορεί να νιώθει ότι σας έχει αδικήσει, αλλά από την άλλη δεν θέλει να αδικήσει ούτε την οικογένειά του ή την οικογένειά της. Το άρμα δηλώνει, όπως σας είπα, ότι υπάρχουν αποκλίσεις, πολύ σοβαρές αποκλίσεις σε αυτή την ιστορία, αλλά εδώ φαίνεται ότι ο έρωτας θα κερδίσει, παιδιά. Η αγάπη θα κερδίσει. Βέβαια δεν μπορώ να σας πω πολύ μακροπρόθεσμη εξέλιξη. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι ο ακόλουθος κούπα δηλώνει το καινούριο ξεκίνημα, και ο άσος πεντάκτηνο. Πολύ αργές εξελίξεις όμως, μην περιμένετε ότι αύριο το πρωί ας πούμε θα σας πάρει τηλέφωνο ή σήμερα. Όχι. Είναι κάτι που θέλει το χρόνο του, έχουμε πάρα πολλές δυσκολίες, το ξέρετε πολύ καλά.
Και το θέμα είναι εδώ λοιπόν ότι εδώ και με τον ακόλουθο κούπα, όπως και με τον άσο πεντάκτηνο, θα πρέπει να οπλιστείτε με απέραντη υπομονή. Γιατί ετούτος εδώ είναι κυκλοθυμικός, άρα τη μία στιγμή μπορεί να φαίνεται πάρα πολύ ερωτευμένος και την άλλη μες στη θλίψη. Και ο άσος πεντάκτηνο είναι μεν ο άσος ο πιο σταθερός από όλους, αλλά έχει πάρα πολύ αργές εξελίξεις. Και είναι και άσος, έτσι η άση είναι πολύ χαμηλά, είναι ο πρώτος αριθμός. 1, 2, 3 και πάει λέγοντας. Αλλά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Έτσι όμορφα να έρθει αυτή η εξέλιξη στη ζωή σας και εντάξει, τι να κάνουμε, δεν συμβαίνουν όλα τα πράγματα τη στιγμή που εμείς μπορεί να τα θέλουμε και πάντοτε υπάρχει κάποιος πολύ πολύ σημαντικός λόγος γι' αυτό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε υπάρχει κάποιος που σε ζηλεύει. Για να δούμε τι θα δούμε. Θέλω να σας πω, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και θέλω να κάνω μια ευγενική υπενθύμηση ότι έχω από τη Δευτέρα 11/11 ξεκινήσει ένα καινούριο κανάλι. Σας προσκαλώ όλες και όλους να κάνουμε παρέα και αυτή τη διαδρομή. Ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση και θα κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο ταξίδι να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, αυτογνωσία, και να διεκδικήσουμε την ευτυχία. Γιατί αυτό πάντοτε πρέπει να είναι το ζητούμενό μας. Το link του καναλιού υπάρχει στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε πάνω στον τίτλο του βίντεο και αμέσως από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω υπάρχει το link του καναλιού, καθώς επίσης πιο κάτω λίγο υπάρχουν και τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Πάμε λοιπόν να δούμε αν ποιος είναι αυτός μάλλον που, ή αυτή που σε ζηλεύει παράφορα. Φυσικά πρώτα θα δούμε εσάς, 3 πεντάκτηνα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία δηλώνει τα εξής και είναι και δική σας κάρτα, έτσι. Κάρτα βάσης δηλαδή, που πολλές φορές είναι ο λόγος για τον οποίο κάνουμε το άνοιγμα ή παρακολουθείτε εσείς το άνοιγμα. 3 πεντάκτηνο, ενώ είναι μια καταπληκτική κάρτα αναφορικά με τα επαγγελματικά, δεν είναι το ίδιο για τα αισθηματικά, γιατί δηλώνει σχέσεις οι οποίες είναι πολύ δύσκολες. Θέλουν πάρα πολύ δουλειά, θέλουν πάρα πολύ κόπο και αφοσίωση και προσπάθεια. Άρα σίγουρα ξέρετε ότι ο άνθρωπος τον οποίον έχετε σκεφτεί δεν είναι τόσο εύκολο να είναι μαζί σας. Πάμε στην δεύτερη καρτούλα σας, 4 κούπα, μάλιστα. Το 4 κούπα μας δηλώνει εδώ καινούρια προβλήματα. Δηλώνει ότι μπορεί ο άνθρωπος αυτός να είναι αδιάφορος προς το συναίσθημά σας, 1, ή να δηλώνει ότι εσείς είστε σε μία φάση ζωής που όλα σας φταίνε, όλα σας ενοχλούν, δεν θέλετε τίποτα, δεν βλέπετε μπροστά σας, ας πούμε έτσι, φως, κάτι από τα δυο. Λοιπόν, τρίτη καρτούλα, 8 πεντάκτηνο. Ανοίξαμε και τη δεύτερη κάρτα, έτσι, ανοίξαμε το 3 πεντάκτηνο και τώρα το 8 πεντάκτηνο, που πάνω κάτω είναι συντονισμένες οι κάρτες στις ίδιες ενέργειες. Δηλαδή, αναφέρεται πιθανότατα σε μία γνωριμία που έχει γίνει στον εργασιακό σας χώρο ή είστε και συνάδελφοι, και από εκεί και πέρα όμως είναι μία σχέση η οποία θέλει πολύ υπομονή, δεν πρόκειται να εξελιχθεί σε γρήγορους ρυθμούς, αν και εφόσον εξελιχθεί θα το δούμε, αλλά θέλει πάρα πολύ υπομονή, έχει πολλά στάδια ακόμα να περάσει.
Και αυτές εδώ, οι 3 πρώτες κάρτες, είναι δικές σας κάρτες, που σημαίνει ότι όλα αυτά τα ξέρετε πάρα πολύ καλά. Η Πότη Σπαθή. Έχουμε το ζώδιο των Διδύμων εδώ. Πω. Τι του κάνατε, τι της κάνατε, και έχουμε εδώ το 3 σπαθί. Πω. Πόνος μεγάλος. Άσος κούπα. Ναι, βέβαια, δεν μπορεί κάποιος να πληγωθεί και να πονάει αν δεν αγαπάει. 9 μπαστούνι. Ο μάγος. Και το 4 μπαστούνι. Πω, τι ωραία κάρτα. Τι ωραία απεικόνιση. Καλά, είναι έτσι κι αλλιώς μια καταπληκτική κάρτα και στην ερμηνεία της, μια από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην Ταρό, αλλά και αυτή η απεικόνιση είναι συγκλονιστική. Λοιπόν, εκεί με τα 2 πουλάκια, κοτσίφια πρέπει να είναι, σας το λέω εγώ. Λοιπόν, πάμε. Οκ. Η Πότη Σπαθή, λοιπόν, είπαμε αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Διδύμων, και έχουμε έναν άνθρωπο που βάζει μπροστά το μυαλό και πίσω τη λογική, αν και αυτό καταρρίπτεται αμέσως με τις επόμενες κάρτες που ακολουθούν. Μπορεί να θεωρεί ότι τον έχετε αδικήσει ή την έχετε αδικήσει, ή ότι σας έχει αδικήσει, γιατί φυσικά τα σπαθιά έχουν πάρα πολύ έντονο το αίσθημα του δικαίου και θέλουν να αποκαθιστούν την δικαιοσύνη. Έχει πολύ ψηλές ενέργειες η κάρτα, και σε τέτοιο βαθμό δηλαδή που μπορεί να προκαλέσει εκνευρισμό και πολύ έντονο στρες και πίεση επίσης. Μπορεί να δηλώνεται η κατάσταση, πώς νιώθει αυτός ο άνθρωπος, γιατί έτσι και αλλιώς έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι οι φιγούρες στην Ταρό μπορεί να δηλώνουν πρόσωπο ή κατάσταση. Ακολουθεί το 3 σπαθί, μια πολύ δύσκολη κάρτα, συναισθηματικά δύσκολη, η οποία αναφέρεται σε χωρισμό, σε προδοσία, μπορεί και στην ύπαρξη τρίτου προσώπου, γιατί είναι τριάρι, αλλά υπάρχει και πάρα πολύ αγάπη και πρόθεση για ένα καινούριο ξεκίνημα, να ξέρετε, εδώ με τον Άσο κούπα. 9 μπαστούνι είναι η κάρτα που μας δείχνει ότι ο άνθρωπος αυτός έτσι έχει κάνει μια διαδρομή στη ζωή, έχει πληγωθεί πάρα πολύ, έχει πονέσει, νιώθει ότι θέλει να τα παρατήσει όλα, δεν τα παρατάει όμως, γιατί τα μπαστούνια είναι πάντοτε κάρτες δράσης. Ίσως κάνει μια έτσι παύση, λίγο να ξαναβρει τις δυνάμεις του ή τις δυνάμεις της, ούτως ώστε να συνεχίσει και να ολοκληρώσει κάτι που πρέπει να ολοκληρώσει οπωσδήποτε. Ακολουθεί ο μάγος, ο οποίος δεν είναι μια κάρτα που με ενθουσιάζει όταν την συναντώ σε ερωτικά ανοίγματα, και ο λόγος είναι ότι ο μάγος είναι ταχυδακτυλουργός και μπορεί να ξεγελάσει πάρα πολύ εύκολα, αν αυτό επιθυμεί. Αυτός λοιπόν είναι ο λόγος, και όχι μόνο, δηλώνει και το χειριστικό άνθρωπο, δηλώνει και τον άνθρωπο και τον Άρκισο, πολύ δύσκολες καταστάσεις να τις αντιμετωπίσει ένας άνθρωπος σε μία σχέση. Αλλά μπορεί να δηλώνει και την δυσκολία που έχει να αντιμετωπίσει όλα αυτά τα προβλήματα που υπάρχουν ανάμεσά σας. Φαίνεται όμως εδώ με το 4 των ράβδων, που είναι μια καταπληκτική κάρτα, όπως σας είπα, φαίνεται ότι θα γίνει μια μεγάλη αλλαγή. Θα περιμένω βέβαια να ανοίξω και τις επόμενες καρτούλες, να πάρω επιβεβαίωση, δεν το συζητάμε αυτό. Αλλά μπορεί να γίνει, έτσι, αυτό προϊονίζεται τουλάχιστον, ότι θα γίνει μια πολύ μεγάλη αλλαγή ανάμεσά σας. Θετική, για να το δούμε, μακάρι. Το συναίσθημα υπάρχει σίγουρα, πάμε να δούμε παρακάτω. Μάλιστα, τι λες τώρα. Ούτως ή άλλως, αν είχα μόνο αυτές τις 3 κάρτες, θα άνοιγα διευκρίνηση.
Και ασυναίσθητα έτσι τράβηξα και την τέταρτη, που δίνει μια διαφορετική κατεύθυνση. Παρόλα αυτά θα ζητήσω περαιτέρω διευκρίνηση, γιατί εδώ υπάρχει πολύ μεγάλο μπλέξιμο και υπάρχουν και προβλήματα. Έχουμε την κάρτα της Σελήνης, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Η Σελήνη δείχνει φόβους, δείχνει ψέματα, δείχνει αυταπάτες, ονειροπολίσεις κλπ. Πληγές, πολύ βαθιές πληγές. Αλλά εδώ είναι σαν να κάνει ο άνθρωπος αυτός ένα restart, να ξεκινά από την αρχή, να πετάει τα σπαθιά που έχουμε δει εδώ, γιατί είναι η ίδια κάρτα, το 3 σπαθί, μόνο που αυτή εδώ η ταρό είναι η after, είναι το μετά. Με μια πάρα πολύ θετική εξέλιξη βέβαια, έτσι, μια και τα 3 σπαθιά έχουν πέσει κάτω και η καρδούλα είναι τυλιγμένη εκεί, ωραία, με επιδέσμους. Άρα, εδώ έχουμε την απόφαση πιθανότατα, έτσι, την αναλαμπή αυτού του ανθρώπου, να έρθει πίσω, γιατί το συναίσθημα είναι πολύ έντονο. Σκέφτεται πάρα πολύ, να ξέρετε, θα σκεφτεί πάρα πολύ, θα προβληματιστεί πάρα πολύ και τελικά ανοίξαμε την κάρτα της επανασύνδεσης. Οκ. Όπως σας είπα όμως, θα ζητήσω μία περαιτέρω διευκρίνηση πρωτού κλείσω το άνοιγμα, γιατί ξέρετε πολλές φορές έχουμε την πρόθεση, αλλά δυστυχώς δεν περνάμε και στην πράξη, στις πράξεις. Έχουμε μία αμφιλεγόμενη εδώ εξέλιξη, γιατί ναι μεν ο άσος σπαθί μιλά για ξεκαθαρίσματα, μιλά για το ότι ένας άνθρωπος μπορεί επιτέλους να συνειδητοποιήσει ότι το υπερβολικό συναίσθημα δεν τον οδηγεί, δεν την οδηγεί πουθενά και να το βάλει στην άκρη, ούτως ώστε μέσα από τη λογική του ή της να βρει τη λύση, να βρει την άκρη. Οπότε η κάρτα μιλά και για ξεκαθαρίσματα και για αλήθειες και για καινούρια ξεκινήματα. Και όταν έχει θετική επιρροή και δεν μπορώ να θεωρήσω αρνητική την κάρτα που προηγείται σε καμία περίπτωση, μια και είναι η κάρτα της επανασύνδεσης, μπορεί να δηλώνει ένα καινούριο ξεκίνημα, μια και έχουμε άσο, 2 άσοι εδώ, και άσο σκούπα και άσο σπαθί. Ένα καινούριο ξεκίνημα, το οποίο όμως συναντά πάρα πολλά εμπόδια, τα οποία πρέπει να ξεπεραστούν με τη λογική, έτσι, ξεκάθαρα, ούτε καθόλου συναίσθημα, λογική και ταχύτητα. Και αν ξεπεραστούν, θα οδηγήσει σε μία πολύ μακροχρόνια σχέση. Οπότε, σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα να έχει μία τέτοια πορεία και εξέλιξη η σχέση σας. Δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα, άρα εδώ έχουμε μια πολύ θετική αλλαγή. Μπορεί να μην σας ζηλεύει, μπορεί και να σας ζηλεύει όμως, γιατί εδώ το 3 σπαθί μπορεί να δηλώνει και αυτό, τον άνθρωπο που βασανίζεται από ζήλια. Σίγουρα όμως υπάρχει αγάπη από πλευράς του ή από πλευράς της και εδώ έτσι επιβεβαιώνεται η κάρτα το 4 των ράβδων, ότι θα υπάρξει ανάμεσά σας μια πάρα πολύ όμορφη και θετική εξέλιξη και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.